να μην βρείτε φρέσκο. Πανάκι. Εδώ είναι πράσο. Πράσο. Εδώ έχουμε άνηθο και... Άνηθο και κρεμμυδάκι φρέσκο. Κρεμμυδάκια. Ναι. Τώρα αν δεν έχεις κρεμμυδάκι φρέσκο, δεν ξέρω. Αν δεν βρεις, αλλά καλύτερο είναι το φρέσκο. Και θέλει αρκετό άνηθο. Εντάξει, μπόλικο. Και περισσότερο από αυτό ακόμα. Ναι, τώρα. Αυτό το σπανάκι που είναι κατεψυγμένο, αν έχεις τέτοιο κατσαρόλα που είναι στον ατμό, εγώ έχω κατσαρόλα που έχει στον ατμό και θα στο δείξω. Αν δεν έχεις, τότε τα αφήνεις να μαλακώσει και τα αφήνεις με το κατεψυγμένο. Το αφήνεις να μαλακώσει λίγο και το βάλεις στην κατσαρόλα και το σοτάρεις. Εάν όμως είναι το φρέσκο, τότε το πλένεις και το κάνεις και στιφτό που σου είχα πει, θυμάσαι? Που το τρίψαμε. Άμα πάρεις φρέσκο σπανάκι, ή το ζεματάς στον ατμό ή του δίνεις μια βράση και το βγάζεις, ή το βάζεις στον νεροχύτη σε μια λεκάνη, του ρίχνεις αλάτι, το αφήνεις για 5 λεπτά και το στείλεις καλά. Εντάξει, για να βγει το ζουμί του. Μετά τα πράσινα θα τα κόψουμε ροδέλες ψηλά. Περίμενε λίγο, εδώ βάλαμε νεράκι. Για να θέλω να ζεματίσω, να κόψω τα τέτοια. Τώρα περίμενε. Και αυτό το βάζουμε στο 3. Στο 3, ναι. Στην αρχή στο 3. Βάλει και το καπάκι και τώρα θα βάλω από πάνω στο σπανάκι. Μην βάζεις καπάκι. Από κάτω τότε. Από κάτω γιατί είναι πιο σκληρό, κατάλαβες? Ναι. Άμα έχεις το κανονικό σπανάκι και αυτό από πάνω. Πάλι βάζω από κάτω το σπανάκι. Αυτό μου δεν χωράει. Θα μαλακώσει τώρα, θα μαλακώσει και θα φύγει. Κλείνει, εντάξει. Και όταν είναι δεν πήγα εγώ τώρα στο μέτρο να πάρω και τα που έχουν περισσότερο πράσινο. Ναι, το πράσινο είναι καλό. Ναι, είναι καλό, αλλά τώρα επειδή έχω βάλει πράσινο και είναι παραλλαγή του κρεμμυδιού, κατάλαβες, δεν πειράζει. Εξαρτάται και από την ποσότητα, Ναι, κόπηκε η ποσότητα. Όχι, πάρα λίγο. Πάει και αυτό. Και αυτό θα το βάλουμε τώρα στην άλλη κατσαρόλα, επειδή δεν είναι και πιο μεγάλη. Βάζουμε το κρεμμυδάκι. Βάζουμε το ροδάκι. Το ροδάκι το θέλει, επειδή είναι χορταρικό. Με 300 μιλιλίτρα. Και το τσικό. Αυτό τώρα δεν θα το πειράξουμε ακόμα. Πρέπει να σπρώξουμε αυτό και μετά να το κάνουμε. Ναι. Τώρα κόβουμε και αυτό. Ωραία. Και νομίζω θα πρέπει να φέρουμε κι άλλο να βρω. Αυτό το κόβουμε πολύ ψηλό. Όχι, δεν είναι. Ψηλό κόβεται τα ντολμαδάκια. Τούτο δεν είναι τόσο πολύ.
αυγά. Εντάξει. Εδώ είναι η φέτα. Εντάξει. Εδώ τώρα είχε και λίγο αμφότερες η φέτα βάλω. Θα το βάλω φέτα. Να φέρω και τα αυγά. Θα βάλουμε 2, 4, 5 αυγά. Βάζω 3, 4, αλλά τώρα επειδή είναι με πολλά, θα βάλω 5. Είναι πολύ. Αυτό. Τώρα. Πόσο τυρί, βγάλει το τυρί για να δούμε πόσο βάζεις. Το τυρί. Ναι, βγάλει το, έξω το μισθό τέτοιο. Θα βάλουμε αυτό. Θα βάλουμε αυτά όλα εδώ. Αυτό. Φέρνουμε το ανθότυρο. Ναι, δεν πειράζει. Δεν είναι το ανθότυρο, είναι η μυζή. Το ανθότυρο είναι αυτό. Αυτό. Θα στο μπέρδεψα τώρα. Για αυτό το θέλει σίγουρα. Άμα έχεις τη μισή ποσότητα, εγώ δεν κάνω τόσο πολύ πάντα, είναι λιγότερη. Βάζω 4 αυγά πριν. Τώρα, αυτά είπαμε είναι τα κανονικά. Εγώ όταν έχω τυράκι βάζω και λίγο τυράκι. Το τυρί το βάζεις τώρα στα αυγά. Όχι, θα το δεις, περίμενε. Λοιπόν. Εδώ, τι λέει αυτό. Εδώ τι λέει αυτό, ακόμα δεν είναι. Να κοντεβίδες. Ένα λεπτό. Μυρίζει ήδη σπανάκι, ναι. Είναι ωραίο σπανάκι και αυτό. Τώρα το πιέζουμε εμείς λιγάκι. Για να διαλυθούν τα μεγάλα κομμάτια, γιατί αυτά δεν θα αργήσουν. Αν το καλύτερο είναι όταν είναι καταψυγμένο να το κόβεις με το μαχαίρι, να είναι όλα ίδια κομμάτια. Όχι, δεν θέλω να είναι και μια χαρά είναι. Απλά όταν ήταν και το μεγάλο μπορούσαμε να το κόψουμε, το βάλω τώρα, εγώ δεν πειράζει. Όχι όλα, λέω τα μεγάλα κομμάτια. Α, ναι, τα μεγάλα. Λίγο τελικό. Λίγο θέλει και θα βάλουμε το άλλο. Τώρα, το βάλουμε αυτό εκεί. Τι, αφού πήγες να το βάλεις και από εκεί. Δεν πειράζει, εκεί. Βάζουμε αυτό εδώ. Θα σου πω τώρα πώς θα γίνει. Βγάζουμε το πατάκι και τώρα βάλαμε αυτό και περίμενε. Και αυτό στο 3 είναι ακόμα. Στο 3 θέλει. Ναι. Έτσι. Στο 3 πρέπει να κάψει. Με το λαδάκι και εντάξει. Να κάψει. Και όταν έχει πάρει φωτιά αυτό, μετά βάζουμε αυτά. Μόλις αυτό λιγάκι έχει τσιγαριστεί. Λιγάκι, όχι εντελώς, δεν θα μας τσιγαριστεί και αυτό. Τότε βάζω και αυτό και το κάνω. Δεν πειράζει. Αυτό που έχω μόνο τώρα. Το κοβούτιο, εντάξει. Παίρνει ωραίο άρωμα. Το κομμένο τώρα. Εντάξει. Ναι, παίρνει. Ωραία. Άστο τώρα να δούμε τι θα γίνει. Αυτό ποιο τι είναι. Αυτό είναι το καπνιστό. Δεν θα βάλω καπνιστό, αυτό θα βάλω. Αυτό είναι το κανονικό. Ναι. Ή ρεκά το βάζεις ή πες το κεφαλοτήρι, κεφαλογραβιέρα, ό,τι να είναι. Η γκούντα, ό,τι έχεις. Δεν παίρνεις πολύ, ένα χέρι. Τώρα θα δεις. Έτσι. Λίγο ακόμα. Επειδή είναι.
Εδώ, εδώ τώρα θα γίνει αυτό. Α, τι θέλεις. Λοιπόν. Βεβαίως γίνεται και με λιγότερα υλικά, δηλαδή βάζεις λιγότερα αυγά, βάζεις λιγότερα αυτά, αλλά δεν γίνεται... Μπορείς πάντα να κάνεις αβαρίες και παίρνεις μόνο σπινάκι χωρίς κρεμμύδια, χωρίς λάκωνο, χωρίς μπαχαρικά και εντάξει και τις κακιάς ώρες. Και τρως ένα νερό ζούμε. Δεν αφήνω και τελειώνω. Εντάξει, τώρα εδώ. Τώρα εδώ αυτό τσιγαρίζεται. Για γύρισε το λιγάκι με την κουτάλα. Έτσι. Και ακόμα να γίνει και πολύ πολλοδάκι, ωραία θα πει. Βοηθήσω λίγο. Ναι, βοηθά. Τόσο αυτό. Και τώρα θα αφήνουμε να σοταριστεί. Και τώρα θα ρίξουμε. Πιπέρι. Αλάτι. Αυτό πιπέρι, ναι. Αλάτι, πιπέρι. Αυτό είναι το πιπέρι με τέσσερα διαφορετικά. Το πιπέρι που τρίβεις φρέσκο εκείνη την ώρα είναι πολύ καλό. Αλλά να, κάτι δεν πιάνει. Βάλ το ίσια έτσι να το κρατάς. Εσύ το κρατάς στραβά. Όχι, δεν πιάνει, κάτι έχει πάθει. Είδες. Άντε. Άρα δεν πειράζει. Καλύτερο. Θα βάλουμε και αυτά. Κάτι έχει χαλάσει. Είναι για πέταμα αυτά τα ψεύτα τέτοια. Αλατάκι μπόλικο. Θέλει. Πρώτα άλλα πότε θα μπουν. Περίμενε. Μην βιάζεσαι. Πόνουμε στο 2. Δεν είναι αυτό. Και τώρα ρίχνουμε τα τυριά. Το κλείνουμε τώρα εντελώς πιο καλά. Έτσι. Το κλείνουμε και ρίχνουμε και τα αυγά. Τώρα αυτό είναι για 2 φορές που κάνω εγώ σπανακόπιτα, 2 ταψιά.